Για πες μου λίγο, έτσι κατονόμησε λίγο έτσι. Εντάξει, όλα καλά. Όλα, βότκα, whisky και κόλλα. Και εδώ έχουμε τα σφινάκια. Λοιπόν, μάλιστα, έλα, πάμε στη μουσική. Thank you very much. Πάμε. Λοιπόν, να έχουμε ένα τραγούδι από τους Δίλημμα πριν ξεκινήσουμε και πριν ξαναμπούμε μέσα στη συζήτηση. Οκ, ποιο θα είναι αυτή τη φορά, δεν ξέρω, αυτό είναι το δικό σας? Είναι δικό μας τραγούδι και λέγεται Η Κουλτούρα. Η Κουλτούρα, κυρίες και κύριοι Δίλημμα. Πάρα πολύ καλά. Όσοι δεν έχουν τι να πούν, το γυρνάνε στην κουλτούρα. Λέγουνε λόγια από στόμα αλλού και σου πουλάνε σαν πιαμούρα. Έχουνε στην καρδιά τριφύλια μαϊντανούς, τα μάτια έχουνε κοκκινιά. Αυτά που λες θα τα καλό να μην τα ακούς. Πλαγί με πετραχίλια. Σκέψεις παίζουνε κρυφτό, φοβούνται τις απλίες σκιές τους, τον κόσμο να τον γεμίζουν δανεικό με τις φοβίες τις χάζες τους. Λένε πολλά μπορούν κι άλλα κι αστρογγυλά, όλα τα έχουν δοκιμάσει. Όμως κανένας μα κανένας απ' αυτούς στον οργασμό δεν έχει φτάσει.